Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Η παράσταση έχει ήδη ξεκινήσει. Παρακαλώ, ορίστε τα τεχνητά σας. Το ήξερες ότι τα αστροναύτες ψηλώνουν 5 εκατοστά όταν φτάσουν στο διάστημα. Μόλις βγουν από την ατμόσφαιρα 5 εκατοστά, το ήξερες. Και ότι από το διαστημικό σταθμό φαίνονται κάθε μέρα 5 ανατολές του ηλίου και 5 βασιλέματα. Έχεις ακούσει ποτέ για τον Διεθνή Διαστημικό Σταθμό? Σου λέει κάτι όνομα. Λοιπόν, είναι το ακριβότερο αντικείμενο που δημιούργησε ποτέ ο άνθρωπος στην ιστορία του. Βρίσκεται στο διάστημα σε ύψος 400 χιλιόμετρων και μέσα του βρίσκονται άνθρωποι. Αστροναύτες. Το ξέρεις ότι δεν ρεύονται. Οι αστροναύτες ούτε ρεύονται ούτε κλάνουν. Δεν έχεις ακούσει ποτέ αυτό? Αλήθεια. Η έλλειψη βαρύτητας δεν επιτρέπει στα υγρά και στα αέρια να διαχωριστούν στο στομάχι. Γι' αυτό ούτε ρεύονται ούτε κλάνουν. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Έλα να μου δώσεις ένα φιλί. Όχι, έλα εσύ να μου δώσεις. Άμα θέλεις φιλί, έπιασε και μου το δίνεις εσύ. Α, για να σου πω, εγώ το είπα πρώτη. Γι' αυτό ακριβώς, όποιος θέλει κάτι πρέπει να το πληρώσει. Άρχισες βλέπω να διαβάζεις το βιβλίο που σου χάρισα. Ναι, το είχα πάνω από ένα χρόνο στο κομμωδίνο και σήμερα τελικά το άνοιξα. Είναι παράξενη αυτή η μανία που έχεις. Δεν μπορείς να ξεκινήσεις κάτι καινούριο εάν δεν τελειώσεις πρώτο το προηγούμενο. Δεν είναι μανία. Απλώς όταν διαβάζω δύο μαζί τα μπερδεύω και μετά δεν καταλαβαίνω κανένα. Αυτό τι λέει, σου αρέσει? Ακόμα είμαι στη δεύτερη σελίδα, δεν μπορώ να σου πω. Θα μου πεις πάντως να το χωρίσεις. Το συγγραφέα τον ήξερες και πριν ή σου το σύστησε κανένας πελάτης από το ταξί? Έψαχνα κάτι για το μικρό σου βιβλιοπωλείο, μου έκανε εντύπωση ο τίτλος, σε θυμήθηκα και το πήρα. Όταν πιστεύεις η μαγεία υπάρχει. Ωραίο, Δεν είναι κακό. Αυτό που γράφει πίσω όμως είναι πολύ καλύτερο. Η πραγματικότητά μας είναι μια αντανάκλαση όσων συμβαίνουν στο μυαλό μας. Γι' αυτό είναι αδύνατο να αλλάξουμε ό,τι βρίσκεται γύρω μας, αν πρώτα εμείς δεν αλλάξουμε μέσα μας. Ο μοναδικός τρόπος για να αλλάξουμε ό,τι μας περιβάλλει είναι μέσω της εσωτερικής μεταμόρφωσης. Μόνο να αλλάξουμε τον τρόπο σκέψης μας, τα πράγματα που περιμένουμε στη ζωή μας θα πραγματοποιηθούν, όσο απίστευτο και αν μας φαίνεται. Σου αρέσει? Εντάξει, το ξέρεις ότι δεν μου αρέσουν και πολύ κάτι τέτοια. Και τότε τι σ' αρέσει? Εμένα. Να ξαπλώνω σε μια ώρα και να μου κάνουν μασάζ στα πόδια. Βλέπεις την καρδιά που είσαι. Καρδιά, γιατί? Σήμερα ανέβηκα και κατέβηκα τόσες σκάλες που δεν τα αισθάνομαι πια. Θες να σου πάρω μασάζ? Όχι, τώρα όχι, είναι αργά. Προτιμώ να ξαπλώσω
έχω άλλο. Και το φιλί, το ξέχασες κιόλας. Άντε! Δεν ξέρω πώς θα καταφέρνεις, αλλά στο τέλος πάντα γίνεται το δικό σου. Μα πώς κάνεις έτσι με ένα φιλί? Λες και σου ζήτησαν να κουμπίσεις το ένα σου αυτή στο άλλο. Το φαντάζεσαι. Πάω λοιπόν. Μην αργήσεις, γιατί θα το ξεχνάς και βγαίνεις αργά για το ίδιο. Όλα είναι υπό έλεγχο. Εντάξει. Πάω για ύπνο. Γιατί αύριο είναι η σειρά μου να πάω το μικρό στο σχολείο και με κομμάτια. Τώρα που πεις για το μικρό. Σήμερα το πρωί με πήραν το σχολείο. Τώρα το θυμήθηκα. Η δασκάλα του Λουίσμι, η ψυχολόγος. Δεν θυμάμαι τώρα. Γιατί τι ήθελε? Να περάσουμε από εκεί για να μιλήσουμε μαζί. Πότε? Αύριο. Αύριο. Ναι, εσύ εγώ, ένας από τους δύο. Και μου το λες τώρα. Ναι, το ξέχασα εντελώς. Ετοιμαζόμουν να ξακλώσω. Χτύπησε το τηλέφωνο και. Ναι, αλλά μου το έχεις πει νωρίτερα, θα τα είχα κανονίσει με τη δουλειά. Αλλά τέτοια ώρα τι θα κάνουμε? Εύκολο. Τους λέμε ότι δεν μπορούμε και μας κάνουν ένα ραντεβού για μια άλλη μέρα. Ναι, αλλά είναι Μην ανησυχείς. Θα τα αναλάβω όλα εγώ τώρα. Άντε, πήγαινε στο κρεβάτι σου. Δεν θα το θυμηθείς, Χάιμε. Γιατί θα βάλω ένα σημείωμα στο καθρέφτη της ισότητας να σου πάρω πρωί-πρωί. Σίγουρα. Για ποιον με πέρασες? Εντάξει. Να κοιτάζεις καλά από το καθρεφτάκι και να προσέχεις τον δρόμο, έτσι. Έχω τα μάτια μου 14. Μην ανησυχείς. Αφού στο είπα, να αναλαμβάνω όλα εγώ τώρα. Άντε, τα λέμε το πρωί. Και μην ανησυχείς, αφού στο είπα. Καληνύχτα. Σ' αγαπώ. Καληνύχτα. Και μην μου θυμώνεις. Δεν θυμώνω. Τότε έλα να μου δώσεις άλλο ένα φιλί. Κι άλλο. Ναι. Και πες μου κάτι ωραίο. Κάτι πολύ πολύ ωραίο. Και εγώ σ' αγαπώ πολύ, Χάιμε. Δεν πεινάς? Πεινάω, αλλά δεν ξέρω γιατί. Ανακατεύεται το στομάχι μου από την ώρα που ξύπνησα. Σε πονάει? Λίγο. Άμα δεν θέλεις μη φας. Η αλήθεια είναι ότι θα το προτιμούσα αν δεν σε πειράζει. Σου συμβαίνει κάτι, δεν είναι? Γιατί με κοιτάς με αυτό το ύφος? Τελικά χρειάστηκε να περάσω από το σχολείο για να μιλήσω με τη δασκάλα του Λουίσμι. Το ήξερα ότι δεν θα το θυμώσουν. Συγγνώμη. Ξέχασα να βάλω το σημείωμα στο καθρέφτη. Το ξέρω. Το είδα σήμερα το πρωί όταν βγήκα από την πόρτα. Ωρε γάμο, το τι αφηρημένος που είμαι. Μην ανησυχείς, είμαι μαθημένη. Ήθελα να ξέρω που έχω το μυαλό μου. Δεν θα ξανασυμβεί, στο υπόσχομαι. Μου είπαν πως ήθελαν να μιλήσουν επειγόντως με έναν από τους δυο μας. Ένας πελάτης ακύρωσε το ραντεβού και κατάφερα να το σκάσω. Γιατί? Τι συμβαίνει? Όπως φαίνεται ο Λουίσμι έχει προβλήματα. Με τους συμμαθητές του. Τον κοροϊδεύουν. Το Λουίσμι. Ναι. Από πότε? Από την αρχή της χρονιάς. Και τι σου είπαν? Σου ανέφεραν κάποιο όνομα? Όχι. Δεν σου είπαν ποιος είναι? Ποιος είναι ποιος? Το παιδί που τον κοροϊδεύει. Δεν είναι μόνο ένα. Κατάλαβα, είναι πολλά. Μια ομάδα. Όχι. Δεν καταλαβαίνω. Αφού δεν είναι ούτε ένα ούτε μια ομάδα, τότε ποιος τον κοροϊδεύει? Όλο το σχολείο. Δηλαδή πώς όλο το σχολείο, τι σημαίνει αυτό? Ότι στην τάξη δεν θέλει κανείς να καθίσει μαζί του. Και αν κάποιος τον πλησιάσει στο διάλειμμα είναι για να τον βρίσει. Το θρανείο που βρίσκεται δίπλα στο δικό του είναι άδειο από την αρχή της χρονιάς. Και μας το λένε τώρα. Έτσι φαίνεται. Ναι, αλλά αυτό είναι καινούριο, είναι πρόσφατο. Ή γίνονταν από πέρυσι? Όχι. Άρχισε φέτος. Εκείνος το ξέρει? Πώς είναι δυνατόν να μην το ξέρει? Ότι πήγες να μιλήσεις με την δασκάλα εννοώ. Όχι, αυτό δεν το ξέρει. Περίμενα πρώτα να μιλήσω μαζί σου. Και τι άλλο σου είπαν? Σου έδωσαν κάποια εξήγηση? Θέλω να πω, τι μπορεί να έγινε και τα παιδιά ενός σχολείου ξαφνικά τα βάζουν με ένα? Από ό,τι λέει ο διευθυντής, η αιτία είναι η σάκα του. Ποια σάκα? Αυτή με τα αλογάκια. Μιλούσα με τη δασκάλα όταν μπήκε ο διευθυντής στο γραφείο και με ρώτησε αν είμαι η μητέρα. Του απάντησα πως ναι, εγώ είμαι και τότε μου το είπε. Ότι μπορεί εμείς να μην το καταλαβαίνουμε, αλλά μια τέτοια σάκα δεν είναι η κατάλληλη για να στέλνουμε ένα αγόρι στο σχολείο. Μια στιγμή. Εξήγησε μου λίγο καλύτερα, γιατί νομίζω ότι δεν καταλαβαίνω απόλυτα. Το καλοκαίρι μπήκαμε σε ένα βιβλιοπωλείο και ήταν κρεμασμένη ψηλά πίσω από τη βιτρίνα. Ο Λουίσμι την είδε και είπε ότι την ήθελε, το θυμάσαι? Εγώ το σκέφτηκα. Σκέφτηκα πως δεν ήταν καλή ιδέα και σου το είπα. Κατά τη γνώμη σου όμως ήταν μια σάκα κανονική και συνηθισμένη. Και αφού άρεσε στο παιδί, δεν καταλαβαίνεις γιατί να μην το την πάρουμε. Ειρήνη, τι λες? Ότι το συζητήσαμε τότε, αλλά εσύ δεν μου έδωσες σημασία. Μια στιγμή, γεια σας. Μα τι μπορεί να έχει μια σάκα με ζωγραφής αλόγων για να κάνει ένα σχολείο ολόκληρο να τα βάλει με ένα παιδί 10 χρονών? Μα δεν είναι άλογα, Χάιμε. Δεν είναι. Όχι βέβαια.
Δεν είναι άλογα. Όχι. Και αφού δεν είναι άλογα, λοιπόν τι είναι? Αλογάκια. Αλογάκια. Ναι, αλογάκια. Αλογάκια πόνι. Με πολύχρωμες σχέτες. Και λοιπόν, Ιρένε, μην με εκνευρίζεις. Πού πας? Στο δωμάτιο του Λουίζη. Τι θα κάνεις? Δεν φαντάζομαι να το ξυπνήσεις. Όχι. Πάω να φέρω τη σάκα. Να φέρεις τη σάκα τώρα. Γιατί? Για να τη δεις. Την έχω δει και πολύ καλά μάλιστα. Δεν το νομίζω. Αν πεις θα ξυπνήσει. Έχει ώρα που κοιμάται. Ναι, αλλά αν ξυπνήσει. Χάιμε, αύριο είναι Τετάρτη. Και τη Τετάρτη έχει αναλάβει εσύ να τον πηγαίνει στο σχολείο. Αύριο το πρωί θα σηκωθεί ο Λουίσμι, θα πάρει τη σάκα, θα θέλει να πάει με αυτή στο σχολείο όπως κάθε μέρα και τότε εσύ θα πρέπει να του πεις κάτι. Καλό θα ήταν αυτό το κάτι να το αποφασίσουμε πριν πέσω εγώ για ύπνο και εσύ πας πάλι στη δουλειά. Πάντως το να μπει στο δωμάτιό του και να πάρεις τη σάκα χωρίς να του πεις τίποτα δεν νομίζω ότι είναι σωστό. Είμαι η μητέρα του. Δεν είμαι καμιά κλέφτρα που σου λέει ότι θα μπει στο δωμάτιό του για να κλέψει. Ναι, αλλά ξέρεις πώς κάνει για τα πράγματά του. Αλήθεια. Σου φαίνεται τόσο τρομερό να μπω μια στιγμή στο δωμάτιό του για να πάρω μια σάκα? Άκου να δεις, Ιρένε. Μόλις ξυπνήσει το παιδί θα του μιλήσω. Θα του πω να πάρει μια άλλη σάκα και λύθηκε το πρόβλημα. Εντάξει. Εσύ μην ανησυχείς. Άκουσε με. Θα δεις ότι άμα τα συζητάμε τα πράγματα και τα συζητάμε σωστά, όλα λύνονται. Αύριο πρωί θα του πω να αφήσει τη σάκα με το πόνι στο σπίτι, να πάρει μια άλλη και τακτοποιήθηκε το θέμα. Εντάξει. Αυτό είναι. Λύθηκε το πρόβλημα. Τι κάνεις εκεί? Έχεις κάτι, είσαι καλά? Ιρένε, σου μιλάω! Είδες τον Λουίσμι? Φυσικά. Φάγαμε μαζί πρωινό και μετά πήγα στο σχολείο. Δεν εννοώ το πρωί, για τώρα σου μιλάω. Μα τώρα είναι στο μάθημα, πώς να το δω? Όχι, δεν είναι στο μάθημα, είναι στο δωμάτιό του. Τι κάνεις στο δωμάτιό του? Αναγκάστηκα να πάω να τον πάρω. Από πού? Από το σχολείο. Μου τηλεφώνησαν ξανά σήμερα το πρωί. Θυμάσαι τι είπαμε χθες το βράδυ? Ναι, γιατί. Τι συμβαίνει, Ιρένε, γιατί με κοιτάς έτσι? Είπαμε ότι θα του μιλούσες μόλις ξυπνήσει το πρωί, ναι ή όχι? Ναι, το είπα. Και τι θα του έλεγες? Τι πράγμα? Τι είναι αυτό που έπρεπε να του πεις? Να αλλάξει τη σάκα, έτσι δεν είναι? Και του το είπες? Φυσικά, πριν βγούμε από το σπίτι. Γιατί να μην την αφήσει εδώ και να πάρει μια άλλη? Και εκείνος τι σου είπε? Ο Λουίσμι. Ναι. Όχι. Τι όχι? Προτιμούσε να πάρει την ίδια. Και εσύ τον άφησες. Και τι άλλο να κάνω? Άκου, μου είπε ότι νιώθε πιο ασφαλής με αυτήν και ότι τον προστάτευε. Τι? Τον προστάτευε από τι, Χάιμε? Δεν ξέρω. Αλλά μου είπε πως έπρεπε να την πάρει γιατί με εκείνη αισθανόταν καλύτερα. Όταν πήγα στο σχολείο, με περίμεναν μαζί του στο γραφείο. Σορκίζομαι ότι του το είπα. Γιατί να μην την αφήσει και να πάρει μια άλλη. Αλλά το ξέρεις πως κάνει και την πείσμα εκεί όταν του καθοθεί κάτι στο μυαλό. Ο διευθυντής μου είπε ότι τον έψαχνα περισσότερο από 2 ώρες και νόμιζαν ότι έφυγε. Ότι έφυγε από πού? Από το σχολείο. Τελικά όμως τον βρήκαν. Τον βρήκαν στις τουαλέτες των αγοριών. Είχε βάλει το σίτι και είχε ξαπλώσει το πάτωμα. Και τι έκανε εκεί μέσα? Τίποτα, λέει εκείνος. Πήγε να κατουρίσει και χωρίς να το καταλάβει τον πήρε ο ύπνος. Η αλήθεια είναι ότι τώρα τελευταία δεν ξεκουράζει τόσο πρέπει. Και ξυπνάει πολλές φορές τη νύχτα, Χάιμε, σε παρακαλώ, μην είσαι αφελής. Αφελής γιατί? Πήγε να κατουρίσει και τον πήρε ο ύπνος. Δεν καταλαβαίνω που είναι το πρόβλημα. Με τρόμαξες. Στην πόρτα. Το πρόβλημα είναι στην πόρτα. Ποια πόρτα? Της τουαλέτας. Ο διευθυντής με παρακάλεσε να πάω μαζί του μέχρι εκεί. Τι είναι αυτό? Η πόρτα της τουαλέτας που είχε κρυφτεί ο Λουίσμι. Και όλα αυτά. Ζωγραφιές. Ο Λουίσμι λέει ότι υπήρχαν και πριν μπει εκείνος μέσα, αλλά αυτό δεν είναι αλήθεια. Γιατί ρώτησαν τις καθαρίστριες και είπαν πως χθες δεν υπήρχε τίποτα από όλα αυτά εκεί. Και αυτό? Τι είναι αυτό? Ένα αγόρι πεσμένο στα 4. Έτσι μοιάζει τουλάχιστον. Και
Αυτό που έχει πίσω τι είναι? Δεν ξέρω. Αλλά γράφει το όνομά του από κάτω. Γράφει Λουίζη. Ο διευθυντής μου είπε ότι κινδυνεύει χωρίς να υπάρχει κανένας λόγος και μου ζήτησε, με παρακάλεσε να μην ξαναπάει στο σχολείο με αυτή τη σάκα. Ότι λυπάται πολύ, αλλά έχει δώσει εντολές και αν πάει άλλη φορά με αυτή τη σάκα στο σχολείο δεν θα τον αφήσουν να μπει. Τι κάνεις εδώ τέτοια ώρα, δεν κοιμάσαι? Τώρα σκέφτηκα, δεν ιστάζω εσύ. Έρχομαι πάλι από το σχολείο. Πάλι. Ναι, πάλι. Γιατί τι έγινε τώρα, πήγε πάλι με τη σάκα. Όχι, και ήταν έξαλλος. Μίλησα όμως και σιγά σιγά λογιστεύτηκε. Αλλά έκρυψε τη σάκα με τα πόνι μέσα στην άλλη που πήρε χωρίς να το καταλάβω. Όταν βγήκε διάλειμμα φαίνεται ότι έκανε την αλλαγή. Εμφανίστηκε κρατώντας τη σάκα με τα πόνι στη μέση του προαυλίου και μια ομάδα παιδιών άρχισε να τον ακολουθεί και να τον πειράζει. Εκείνος λέει ότι δεν έγινε. Αλλά εγώ ειλικρινά δεν ξέρω τι να σκεφτώ. Τι είναι αυτό? Ο γιος σου στο δωμάτιό του, μόλις τον έβαλα τιμωρία. Πού πας? Να του μιλήσω. Περίμενε. Υπάρχει κάτι που δεν σου είπα ακόμα. Όπως λένε οι δάσκαλοι, καθώς έτρεχε και κοίταζε πίσω του για να δει αν τον φτάνουν, έπεσε πάνω σε ένα μέτρο και χτύπησε στο πρόσωπο. Όταν πήγα να τον πάρω, ήταν στο ιατρείο. Έχει ένα σκίσιμο από εδώ σε εδώ και χρειάστηκε να του κάνουν 7 ράματα. 7! Στο δόξα πατρί σε χάλια. Και σαν να μην έφτανε αυτό, τον τιμωρήσει από πάνω. Τι ήθελες να έκανα? Δεν μου φαίνεται παράξενο που κοπανάει τις πόρτες. Δεν τη σκοπανάει για την τιμωρία, για άλλο λόγο τη σκοπανάει. Την ώρα που γυρίζαμε σπίτι του πέταξε τη σάκα σε ένα κάτω απορριμμάτων. Τι είπες? Ο μικρός δεν υπακούει, Χάιμε, και στο σχολείο του κοροϊδεύουν συνέχεια. Σοβαρά του πέταξες τη σάκα στον κάδο. Ο Λουίζι δεν μας ακούει. Ούτε εμάς που είμαστε οι γονείς του, ούτε τους δασκάλους του, ούτε κανέναν. Μπροστά του. Πέταξες τη σάκα στα σκουπίδια μπροστά στα μάτια του. Δεν το πιστεύω ότι μπορείς να κάνεις αυτό. Χάιμε! Τον κοροϊδεύουν συνέχεια και δεν περνάει μέρα χωρίς να τα βάλουν μαζί του. Ήταν η αγαπημένη του σάκα. Και στον ύπνο ακόμα την κρατούσα αγκαλιά. Πώς μπόρεσε να την πετάξει στον κάδο? Παρά ήταν παιδική για την ηλικία του. Όταν λες παιδική, τι εννοείς? Ήταν γεμάτη φανταχτερά χρώματα. Την κοίταζες για 5 δευτερόλεπτα και έπρεπε να πάρεις αμέσως το βλέμμα σου γιατί σε έπιανε μονοκέφαλο. Μην είσαι υπερβολική. Δεν είμαι υπερβολική. Ήταν μπάμα από χιλιόμετρα. Από τότε που την αγοράσαμε δεν έμοιαζε με παιδί, αλλά με δισκοπάλα. Εσύ δηλαδή γιατί νομίζεις ότι τον κορόιδευαν και τον χτυπούσαν? Δεν έπρεπε να την πετάξεις. Ο Λουίσμι την αγαπούσε πολύ αυτή τη σάκα. Και επιπλέον τον προστάτευε. Ήταν κάτι σαν φυλακτό για αυτό. Η δασκάλα του μου είπε ότι εδώ και καιρό σταμάτησε να απαντάει στο όνομά του. Και τώρα όταν κάποιος τον φωνάζει δεν απαντάει ποτέ. Λίγο μετά την αρχή της σχολικής χρονιάς έσβησε το όνομά του από όλα τα τετράδια και το αντικατέστησε με αυτό. Έτσι λένε το ένα από τα αλογάκια, το μοβ. Αυτό με το κέρατο στο κεφάλι. Λέει ότι τώρα πια δεν τον λένε Λουίσμι. Το Λουίσμι δεν του αρέσει και ότι τον λένε έτσι. Όπως το πόνι. Είναι αλήθεια ότι τον απέβαλα. Ναι, Επειδή χτύπησε ένα παιδί. μια σπροξιά του έδωσε μόνο. Είναι λίγο. Το έκανε για να αμυνθεί. Το παιδί το πήγαν στο νοσοκομείο με κάκωση στη σπονδυλική στήλη. Γλίστησε και χτύπησε το κεφάλι του στο ρηπτήρα. Αφού σου λέω ο Λουίς απλώς τον Θα έσπρωξε. μπορούσε να έχει μείνει στον τόπο. Δεν καταλαβαίνω γιατί γελάς. Δεν βλέπω που είναι το αστείο.
Τον είχαν περικυκλώσει 5, τι θέλεις να κάνει. Τον έβρισαν, τον έριξαν μπρούκιτα στο πάτωμα και ήθελαν να του γράψουν πλησιές όλο το σώμα. Θυμάσαι την πόρτα της τουαλέτας. Όλος έγραψα στην πόρτα σου μικρό στα μέσα. Το ίδιο λοιπόν ήθελα να κάνω και σε αυτόν. Πρώτα όμως του άνοιξε τα πόδια και προσπάθησα να του βάλω με τα βόρεια στον κόλο. Ο Λουίς μου έδωσε μια κλωτσιά στον αέρα, πέτυχε ένα, εκείνος γλίστησε και χτύπησε το κεφάλι του στον λιπτήρα. Όταν έφτασε ο επιστάτης, ο Λουίς δεν ήταν πια εκεί. Είχε φύγει. Τον άλλον όμως τον βρήκα σχεδόν έστω στο πάτωμα. Τα άλλα παιδιά έβαλαν τον κλώδι της επίτηδες και ότι εκείνα λέει δεν έκαναν τίποτα. Όμως ο Λουίς μου λέει ότι ούτε αυτό είναι αλήθεια. Δεν ήταν καλή ιδέα που τον υποχρεώσαμε να πάει στο μάθημα χωρίς τη Σάκα, Ελένε. Και ακόμα χειρότερο ήταν που την πέταξε στον κάδο. Χάι, με άκουσε να σου πω. Όχι, εσύ να με άκουσες. Ο Λουίς μου λέει πως δεν του είχε συμβεί ποτέ κανένα κακό σαν το σημερινό. Επειδή πάντα είχε μαζί τη Σάκα. Με ακούς? Ναι, και βέβαια σε ακούω. Στο σχολείο όμως δεν έχουν την ίδια γνώμη. Ναι, αλλά αν το σκεφτείς θα δεις ότι αυτό έγινε ακριβώς σήμερα που δεν την είχε μαζί του. Τι σύμπτωση. Τι υπονοείς? Ότι έπρεπε να πάει στο σχολείο όπως γουστάρει και να μην ακούσει ούτε τον διευθυντή ούτε τη δασκάλα. Μας είπαν ότι αν πήγαινε ξανά με αυτή τη Σάκα δεν θα τον άφηναν να μπει στο σχολείο. Ναι, και εμείς πήραμε το μέρος τους. Και πιστέψαμε πως έχουν δίκιο χωρίς να τους πούμε τι σκεφτόμαστε εμείς γι' αυτό. Θα πάμε τώρα αμέσως με το παιδί στην αστυνομία και θα τους πούμε τι έγινε. Αυτό θα κάνουμε. Και θα καταγγείλουμε το σχολείο. Δεν νομίζω να είναι και πολύ νόμο να απαγορεύσει να σε κάποιον μόνο και μόνο επειδή κρατάει μια Σάκα. Δεν νομίζω πως είναι θέμα νομιμότητας. Και τότε τι? Εγώ νομίζω ότι το έκαναν για το κοινό καλό. Για το κοινό καλό ποιον? Όλο. Θα αστιεύεσαι, Το Ιρene. κοινό καλό είναι το καλό όλων, σωστά. Εξαρτάται πώς το βλέπει κανείς, δεν ξέρω τι να σου πω. Αυτό που είναι καλό για το σύνολο δεν είναι απαραίτητα το καλύτερο για το άτομο. Ναι, αλλά τα σχολεία έτσι λειτουργούν. Και δεν νομίζω ότι το έκαναν με κακή πρόθεση. Μάλιστα. Η δασκάλα όμως επέτρεπε από την αρχή της χρονιάς να μην κάθεται κανείς δίπλα. Και το διπλανό θρανίο να μένει άδειο. Μη μου λες μαλακίες. Αν το σχολείο νοιαζόταν τόσο πολύ για το καλό του Λουίσβη, αντί να αποβάλει αυτόν, λέω εγώ, θα τιμωρούσαν αυτά τα παιδιά. Ή θα τα τιμωρούσαν, ή θα καλούσαν τους γονείς τους να τους πούνε ότι τα παιδιά τους δεν μπορούν να βρίζουν και να χτυπάνε κανένα. Μόνο και μόνο επειδή έχει μια Σάκα στην τάξη. Είτε με πόνι, είτε με νυχτερίδες, είτε με γιγάντιες κατσαρίδες, είτε με πράσινα ποτίκια που βάζουν από το στόμα. Το σχολείο δεν έφτασε στη δίδαση. Αυτό που έκανε το σχολείο ήταν να πάρει τον πιο εύκολο δρόμο και να το βάλει στα πόδια μπροστά στο πρόβλημα. Και δεν το βρίσκω σωστό. Εγώ πάντως νομίζω ότι προσπάθησαν να το προστατεύσουν. Το ότι δεν ήξεραν πώς να το κάνουν είναι άλλο θέμα. Τον έριξαν στην τουαλέτα και πήγαν να του βάλουν ένα μερκαδόρο στον κόλλο. Τι είδους προστασία βλέπεις σε αυτό? Δηλαδή τι πρέπει να κάνουν κατά τη γνώμη σου, να βάλουν κάμερες στις λεκάνες τουαλέτας. Πώς μπορείς να το ελέγξεις αυτό? Δεν ξέρω. Αν τον είχαμε αφήσει όμως να πάει με τη Σάκα, εσύ και εγώ τώρα μπορεί να μην μιλούσαμε για τίποτα από όλα αυτά. Μη με την ευρύσεις. Ακριβώς επειδή πήγαινε με αυτή τη Σάκα δημιουργήθηκε το πρόβλημα. Και πώς το ξέρεις? Πέρυσι δεν υπήρχε αυτή η Σάκα και δεν έγινε ποτέ τίποτα. Δεν έγινε τίποτα γιατί έγινε διάλογο με τους μικρούς. Τώρα όμως πήγε σε μεγαλύτερη τάξη και στο προάβλιο με τους μικρούς αλλά με τους μεγάλους. Η διαφορά είναι το προάβλιο, όχι η Σάκα. Αν και, για να σου πω την αλήθεια, δεν νομίζω ότι η Σάκα έχει καμία σχέση. Γιατί η Σάκα, αν το καλοσκεφτείς, δεν είναι παρά ένα κομμάτι ύφασμα και μόνο χρώμα. Ένα απλό κομμάτι του ανή. Που όπως και να έχει, έγινε η τέλεια δικαιολογία για να μην μιλάμε για ό,τι θα έπρεπε να μιλάμε. Εμείς οι δύο ποτέ δεν είπαμε τίποτα για όλα αυτά, Ιρene. Τώρα όμως που, όπως φαίνεται, αρχίζουμε να το κάνουμε, νομίζω ότι θα έπρεπε πρώτα να το κουβεντιάσουμε μεταξύ μας και μετά να πάμε στο σχολείο για να τους πούμε: σας παρακαλούμε, αφήστε το παιδί μας να έρθει όπως θέλει. Και να συνεχίσει να το συμβαίνει ό,τι και σήμερα. Να συνεχίσει να το χτυπάνε και να το πειράζουν. Και τι να κάνουμε? Να του εξηγήσουμε αυτά που θα έπρεπε πλέον να ξέρει ένα παιδί της ηλικίας του. Ότι ένα αγόρι μπορεί να κυκλοφορεί στον δρόμο με κάποια πράγματα, ενώ με κάποια άλλα πράγματα δεν μπορεί. Και τι λόγος θα επικαλέσουμε? Τους λογικούς και προφανείς. Ότι αν φοράει κάποια πράγματα θα τον πειράζουν, αν δεν τα φοράει δεν θα τον πειράζουν. Τόσο απλά. Γιατί να το κάνουμε πιο περίπλοκο? Τώρα που μεγαλώνει το παιδί πρέπει να αρχίσουμε να του δείχνουμε τι είναι φυσιολογικό και τι δεν είναι. Τόσο απλά. Και πού ξέρουμε εμείς τι είναι φυσιολογικό και τι δεν είναι? Καλά τώρα. Το φυσιολογικό είναι το συνηθισμένο, αυτό που κάνει η μειονότητα. Και το μη φυσιολογικό είναι το αντίθετο. Αυτό που κάνει η μειονότητα. Αυτός είναι ο κανόνας σου. Αυτός είναι ο τρόπος σκέψης σου. Όχι. Ο δικός μου όχι. Είναι όμως των περισσότερων ανθρώπων. Και εκεί έξω στον κόσμο αυτό που κυριαρχεί είναι η γνώμη της πλειονότητας. Σου λέω απλώς ότι νομίζω πως πρέπει να του μιλήσουμε για να καταλάβει τουλάχιστον γιατί του συμβαίνει αυτό που του συμβαίνει. Δεν καταλαβαίνω γιατί κάνεις έτσι. Δεν νομίζω πως είναι τόσο σοβαρό. Όπως και να έχει το πράγμα, στο ξαναλέω, δεν νομίζω ότι η Σάκα είναι το πρόβλημα. Ή νομίζω ότι αν δεν την έπαιρνε, δεν θα ξαναγινόταν τίποτα. Αυτό δεν το ξέρω. Αλλά είναι φως φανάρι πως όταν πηγαίνει με αυτή τραβάει πολύ περισσότερο την προσοχή. Εσύ και εγώ το βλέπουμε κάθε μέρα και δεν το καταλαβαίνουμε. Για κάποιον όμως που δεν το ξέρει το παιδί, Χάιμε, τραβάει την προσοχή. Εντάξει,
Και εσύ παίρνεις να προσπίτε. Όχι. Εγώ το μόνο που θέλω είναι να είναι καλά και να μην κινδυνεύει. Αυτό είναι όλο. Όλος ο κόσμος κινδυνεύει. 24 ώρες το 24ωρο. Από την ώρα που ξυπνάει μέχρι την ώρα που πάει για ύπνο. Ναι, αλλά ο Λουίς είναι 10 χρόνια. Και δεν θέλω τα βγαίνει στον δρόμο να ψιθυρίζουν πίσω από τη πλάτη του, να τον κοροϊδεύουν, να τον δείχνουν με το δάχτυλο. Το παιδί έχει δικαίωμα να ξέρει την αλήθεια και δικό μας καθήκον είναι να του την πούμε. Την αλήθεια? Ναι, γιατί. Και ποια είναι κατά τη γνώμη σου η αλήθεια, Ελένε? Να του πω γιατί του συμβαίνει αυτό που του συμβαίνει. Φταίει η Σάκα. Το παιδί δεν έχει καμία σχέση. Φταίει η Σάκα και μόνο η Σάκα. Η Σάκα και αυτά τα πόδια. Άντε πάλι με αυτά πόνοι! Και τι θες να κάνω, δεν μου αρέσουν αυτά τα άλογα! Σε εκείνον όμως αρέσουν. Και δεν νομίζω ότι εμείς έχουμε το δικαίωμα να του πούμε τι πρέπει και τι δεν πρέπει να φοράει. Οι γονείς του είμαστε, το θεωρείς λίγο. Πες μου κάτι, Ρένε. Δεν έχεις καταλάβει ότι αυτό που του συμβαίνει τώρα θα συνεχίσει να του συμβαίνει πάντα? Και ότι τα πόνοι δεν έχουν καμία σχέση? Δεν θέλω άλλα πόνικα. Ρε μανία με αυτά πόνοι! Ας τα ήσυχα επιτέλους αυτά πόνοι! Δηλαδή δεν σε πειράζει όποτε βγαίνει στον δρόμο να τον πειράζουν. Να τον χτυπάνε και να γελάνε μαζί του. Δεν είναι πως δεν με πειράζει. Αν όμως για να μην τα βάζω μαζί του θα πρέπει να το μάθουμε να περνάει απαρατήρητος, τότε προτιμώ να μείνει όπως είναι και να συνεχίσει να τραβάει προσοχή. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Αν φυσιολογικός είναι αυτός που μισεί τον διαφορετικό, δεν ξέρω εσύ τι κάνεις. Εγώ πάντως το παιδί μου δεν θέλω να είναι φυσιολογικό. Ούτε φυσιολογικό, ούτε Δεν συνηθισμένο. θέλεις ο γιος σου να είναι ένα φυσιολογικό άτομο. Όχι. Απίστευτο. Όχι έτσι. Τότε λοιπόν τι θέλεις. Αν δεν θέλεις να είναι φυσιολογικός, τότε τι θέλεις. Να πάω και να του αγοράσω άλλη Σάκα. Ίδια με αυτή που του πέταξες. Και να πάμε στο σχολείο και οι τρεις μαζί. Και οι τρεις. Ναι, και οι τρεις. Λυπάμαι. Αλλά εμένα μην με υπολογίζεις. Εγώ δεν πάω πουθενά. Όταν λέω και οι τρεις δεν λέω και εσένα. Ηρέμησε. Νομίζω ότι η γνώμη σου είναι ξεκάθαρη, δεν χρειάζεται να την να πεις. Για ποιους τρεις εννοείς τότε. Ποιον εννοείς όταν λες ότι δεν είμαι εγώ τρίτος. Τη Σάκα. Όταν λέω τρεις εννοώ τη Σάκα, τον Λουίσμι και εμένα, κανέναν άλλο. Να σου θυμίσω ότι δεν είναι μόνο δικό σου γιος, αλλά και δικός μου. Ναι, αυτό το ξέρω. Το θέμα όμως είναι ότι δεν με ενδιαφέρεις κατά πολύ. Τέλεια. Τότε λοιπόν θα χρειαστεί να υποστείς και τις συνέπειες. Τι θα κάνεις, θα με καταγγείλεις? Δεν ξέρω. Εγώ απλώς σου λέω ότι θα υποστείς τις συνέπειες. Σου μιλάω σοβαρά, Ιρένε. Και εγώ το ίδιο, Χάιμε. Και εγώ σοβαρά σου μιλάω. Πού είναι? Είσαι ηλίθιος ή τρελάθηκες. Μια στιγμή, ηρέμησε. Να ηρεμήσω. Μπήκε στο σχολείο με το έτσι θέλω. Απείλησε στα παιδιά στο προάβλιο και αναγκάστηκαν να φέρουν την αστυνομία. Δεν ξέρεις πώς με υποδέχτηκαν αυτοί οι άνθρωποι. Πώς μου φέρθηκαν και τι μου είπαν. Τι περίμενες. Μπαίνεις στο σχολείο και χωρίς να πεις λέξη βάζεις το παιδί να καθίσει με το ζόρι στο θρανίο και βγαίνεις χτυπώντας με δύναμη την πόρτα. Νομίζεις ότι είναι τρόπος αυτός? Αυτό που θα πρέπει να κάνω είναι να πάρω ένα μπιτόνι πετρέλαιο και να βάλω φωτιά σε όλο το σχολείο. Χάιμε. Το παιδί δεν ήξερε πού να κρυφτεί από την τροπή του που έβλεπε τον πατέρα του να ουρλιάζει στους διαδρόμους και βγήκε τρέχοντας στον δρόμο. Και πού είναι, σε ρωτάω. Στο μπάνιο. Τον έφερε η αστυνομία. Τον βρήκαν μόνο του να κλαίει. Περπατούσε στη λεωφόρο. Ορίστε τι κατάφερες που πήγε στο σχολείο. Και του αγόρασες κι άλλη Σάκα. Λυπάμαι, θύμωσα. Δεν ξέρω. Τον έκανα ένα μπάνιο με ζεστό νερό και του έφτιαξα ένα τήλιο για να ηρεμήσει. Εκεί είναι τώρα. Στην πανιέρα. Άσπρο σαν το γάλα με την καρδιά έτοιμη να του βγει από το στόμα. Καταλαβαίνεις τι πέρασε εξαιτίας σου. Αφού σου είπα λυπάμαι, εντάξει. Γιατί θες να πεις με αυτό. Τι θες να πεις, εξήγησέ μου. Δεν το βρίσκω σωστό να πιστεύουν οι δάσκαλοι τα άλλα παιδιά, χωρίς καν να ζητήσουν από τον Λουίσμι να τους πει τη δική του εκδοχή. Θα μου φαινόταν πολύ παράξενο. Αν μετάνιωνες για κάτι, θα έπρεπε να ντρέπεσαι. Να ντρέπομαι! Επειδή λέω αυτό που σκέφτομαι και δεν είμαι ένα πρόβατο από κολληφτό κοπάδι. Τι κοπάδι και βλακίες μου λες. Ακόμα και ένα πρόβατο έχει καλύτερους τρόπους από σένα. Δεν ξέρω αν το ξέρεις, αλλά έστρεψες όλους τους γονείς εναντίον μου. Αυτός ο άνθρωπος, Ιρένε, ο διευθυντής, ήθελε από την αρχή να εξοντώσει το παιδί και τα κατάφερε. Δεν έδωσαν το δικαίωμα στο Λουίσμι να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Γιατί το διευθυντή του ήρθε κουτί αυτό που έγινε. Κάνε μια προσπάθεια να μου το καταλάβει αυτό που θέλω να σου πω. Το σχολείο χαίρεται πάρα πολύ που καταδιώκουν τον Λουίσμι και το δείχνουν με το δάχτυλο. Όχι μόνο χαίρεται, αλλά του συγκοντάρει κιόλας.
Πώς γίνεται να μην το καταλαβαίνεις? Δεν έπρεπε να φερθείς έτσι. Αυτός ο άνθρωπος μισεί το Λουίσμι με όλη την ψυχή. Όταν κοιτούσε το παιδί και του μιλούσε, το στόμα του έβαζε φωτιές. Αν έβλεπες πώς έσφυγε τις γροθιές του και πώς τα μάτια του. Στο λέω τώρα και ειλικρινά δεν ξέρω πώς δεν τον άρπαξε από το λαιμό και δεν τον κόλλησε στον τοίχο επιτόπου. Θα λάβουν τα μέτρα τους και θα σε καταγγείλουν. Μου τηλεφώνησαν πριν από 1 λεπτό και προσπαθούσα να τους πείσω, αλλά στάθηκε αδύνατο. Έχουν ενοχληθεί πολύ και δεν δέχονται με τίποτα. Εγώ απλώς φέρθηκα όπως θα φερόταν οποιοδήποτε πατέρα στη θέση μου. Δεν γίνονται έτσι τα πράγματα. Γίνονται με ηρεμία και ευγένεια. Με ηρεμία και ευγένεια σε τρώνε! Δεν έλεγες το ίδιο τις προάλλες. Τις προάλλες έλεγες το αντίθετο. Ξέρεις, θα ήθελα να μου έλεγες και μία φορά πως έχω δίκιο σε κάτι. Γιατί κάνει λες και σε πληρώνει κάποιος για να μου πηγαίνεις πάντα κόντρα. Εγώ δεν σου πηγαίνω κόντρα. Απλά εσένα, όταν κάποιος δεν είναι με το μέρος σου, γίνεται αμέσως εχθρός σου. Γιατί εσένα ή πρέπει να σου λένε ναι σε όλα, ή δεν λύνεται ποτέ το πρόβλημα, γιατί ποτέ δεν βάζεις ένα χεράκι να βοηθήσεις. Αν βάλω τα χεράκια θα μου το κόψουν. Μάλλον δεν είσαι τόσο ευέλικτος όσο νομίζεις. Δεν έχεις ούτε τόση ευελιξία, ούτε τόση κατανόηση. Ό,τι μπορώ κάνω. Λες ψέματα. Τον Λουίσμι τον υπερασπίζεσαι γιατί είναι γιος σου και δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς. Κάποιους πελάτες όμως αρνείσαι να τους βάλεις στο ταξί. Μην παίρνεις τώρα αυτό το ύφος. Εσύ ο ίδιος το είπες. Κάποιους ανθρώπους δεν τους βάζεις ποτέ στο ταξί γιατί Irene, μην συνεχίσεις γιατί θα με κάνεις να δημόσω τα αλήθεια. Ωραία λοιπόν, θύμωσε. Γιατί κανείς δεν είναι τέλειος και όλοι κάνουμε λάθη. Όλοι. Μήπως δεν κοροϊδεύατε ο αδελφός σου και εσύ όταν ήσασταν μικροί, μια κοπέλα που είχε πρόβλημα στην πλάτη Irene! και φορούσε από εκείνα τα μαραφέτια. Τόσο με αυτό το θέμα είπα. Πώς τη φωνάζατε? Κάμω το Θεό μου, φτάνει! Όχι, Χάιμε. Πρέπει να στα θυμίζω. Γιατί εσύ νομίζεις ότι φέρεσαι με έναν τρόπο, ενώ στην πραγματικότητα φέρεσαι με έναν τελείως διαφορετικό. Νομίζεις ότι είσαι διαφορετικός και καλύτερος από τους άλλους. Κατά βάθος όμως είσαι ίδιος με αυτά τα παιδιά που απειλούσες πριν από λίγο στο σχολείο. Άλλο να κοροϊδεύεις κάποιον, και άλλο τελείως διαφορετικό να τον βρήσεις και να το επιτίθεσαι. Μην τα μπερδεύεις και μην με συγκρίνεις. Σε συγκρίνω γιατί είναι ακριβώς το ίδιο. Δεν μπορώ να πιστέψω πως δικαιολογήσω όσα έκανα στο παιδί σου. Δεν δικαιολογώ τίποτα. Σου λέω απλώς. Και βέβαια τους δικαιολογείς. Είναι φως φανάρι. Δεν έχεις παρά να ανοίξεις καλά τα αυτιά σου και να προσέξεις τι λες. Ή μήπως δεν άκουσα αυτά που λες. Είναι δύσκολο να συζητήσει κανείς μαζί σου. Δεν ξέρω αν το Όχι, δεν είναι ξέρεις. δύσκολο. Υπάρχουν πολύ διαφορετικοί τρόποι που μπορεί να πάρει μια συζήτηση. Εσύ όμως θέλεις να βαδίζουν όλοι στη δική σου κατεύθυνση. Και αυτό δεν γίνεται. Και με το πόμολο μιας πόρτας ακόμα θα μπορούσα να συζητήσω καλύτερα από ό,τι με σένα. Δεν καταλαβαίνω λοιπόν τι κάνουμε εδώ και γιατί συνεχίζουμε την κουβέντα. Συνεχίζουμε την κουβέντα γιατί μόλις έβαλες εμπελάδες στην οικογένειά σου. Ας με καταγγείλουν. Ας με καταγγείλουν και ας με συλλάβουν. Ας μου κάνουν ό,τι θέλουν. Σου ορκίζομαι όμως ότι πριν καταφέρει αυτός ο άνθρωπος να περάσει το δικό του και να διώξει τον Λουίσμι από το σχολείο, θα τον αφήσω εγώ χωρίς δουλειά. Προσπαθώ εδώ και πολύ καιρό. Δεν ξέρεις πόσο. Αλλά υπάρχουν κάποια πράγματα που με ξεπερνάνε. Και ένα από αυτά είναι το μυαλό σου. Στα αλήθεια μου λες ότι δεν μπορείς να καταλάβεις γιατί έκανα ό,τι έκανα. Λυπάμαι. Αλλά το μόνο που θες εσύ είναι να σου πω ότι έχεις δίκιο και δεν θα σου το πω. Δεν μπορώ να το πιστέψω πως. Αντί να κάνεις μια προσπάθεια να καταλάβεις εμένα που είμαι άντρας σου, παίρνεις το μέρος αυτής της συμμορίας των ταΐδων. Όσο κι αν σου κακοφαίνεται, ο Ταΐς σε αυτή την περίπτωση είσαι εσύ. Και αναγκάστηκα να φέρουν την αστυνομία. Γιατί μπήκες με το έτσι θέλω σε ένα σχολείο γεμάτο παιδιά και άρχισες να απειλείς. Αυτό που θα έπρεπε να κάνεις είναι να αφήσεις τα ψέματα και να αρχίσεις να λες τα πράγματα με το όνομά τους. Μα ποιος φαντάζεσαι πως είναι? Νομίζεις ότι μπορείς να μου μιλάς με αυτόν τον τρόπο? Ο Λουίσμι το σκάσε από το σχολείο και χάθηκε για 2 ώρες. Πώς θες να σου μιλάω? Υποτίθεται πως ένας πατέρας δεν πρέπει να βάζει σε κίνδυνο την οικογένειά του και εσύ δεν κάνεις τίποτα άλλο εκτός από αυτό. Εγώ δεν έβαλα κανένα σε κίνδυνο. Πήγα απλά να περασπιστώ το παιδί μου. Δεν είναι το ίδιο. Ναι, γι' αυτό θα σε καταγγείλουν. Ας με καταγγείλουν λοιπόν. Ας με καταγγείλουν και ας με βάλουν στη φυλακή. Θα πεις όμως ότι από εδώ και πέρα θα αφήσουν επιτέλους το παιδί μας σύζυγο. Κατάλαβα. Εσύ δεν βάζεις σε κίνδυνο το γιο μας, εσύ πηγαίνεις να τον υπερασπιστείς. Ενώ εγώ αντιθέτως, αντί να τον υπερασπιστώ και να ανησυχώ για την ασφάλειά του, το μόνο που κάνω είναι να του κόβω τα φτερά, να τον κάνω να προσποιείται και να ζει με το φόβο. Τις προάλλες έπαιζε με την ξαδέρφη του και κατάλαξα μπλουζάκια. Μόλις εσύ το πήρες είδηση, του το έβγαλες και το έβαλες στο δικό του. Του το έβγαλα γιατί από στιγμή σε στιγμή θα έρχονταν οι γονείς της να την πάρουν. Του το έβγαλες γιατί δεν ήθελες να το δει έτσι ντυμένο αδερφό σου. Δεν θέλω το παιδί να βγει έτσι στον δρόμο και να το πειράζουν. Πόσες φορές πρέπει να το πω? Τόσο δύσκολο είναι να το καταλάβεις. Δεν ήταν στον δρόμο. Εδώ μέσα ήταν, στο σπίτι. Ναι, αλλά αν τον αφήσω να το κάνει εδώ μέσα, θα θέλει να το κάνει και στον δρόμο. Και άμα ξεκινήσει. Μεγαλώνει, Ρένε. Μεγαλώνει. Και το πρόβλημα, έστω κι αν εσύ δεν θες να το δεις, μόλις τώρα αρχίζει. Γιατί το παιδί παίρνει αποφάσεις. Το ότι μεγαλώνει το παιδί δεν σημαίνει ότι παίρνει αποφάσεις. Άστο. Άστο γιατί δεν πρόκειται να καταλήξουμε πουθενά. Άσε που μιλάμε για εντελώς διαφορετικά πράγματα. Δεν το νομίζω.
Εγώ νομίζω πως μιλάμε για το ίδιο. Απλώς αυτό που λες εσύ ακούγεται πιο ωραίο από αυτό που λέω εγώ. Το να πηγαίνεις στο σχολείο με τη σάκα που έχει ταπώνει είναι μια μεγάλη απόφαση. Είναι ένα μεγάλο λάθος κατά τη γνώμη μου. Είναι ναι. Όσο και να τη βλαδεύεις, μια τριανταφυλλιά δεν θα βγάλει ποτέ για σεμιά. Ούτε για σεμιά, ούτε γαρίφαλα. Πώς θες να σου το πω? Η τριανταφυλλιά θα βγάζει πάντα τριαντάφυλλα. Όπου και αν τη φυτέψεις και μόντε και αν τη ποτίσεις. Εδώ και μισή ώρα προσπαθώ να του μιλήσω, αλλά είναι αδύνατο. Δεν μου δίνει σημασία. Θες να προσπαθήσω κι εγώ? Δεν νομίζω ότι θα αλλάξει κάτι. Έχει ξαπλώσει και έχει σβήσει το φως. Ανιστάζει, άστο να κοιμηθεί. Πάνε 2 μέρες που σταμάτησε να μιλάει. Και το χειρότερο δεν είναι αυτό. Το χειρότερο είναι ότι μάλλον άρχισε και να μην τρώει. Τηλεφώνησα στη δασκάλα και την υπεύθυνη της τραπεζαρίας, αλλά λένε ότι από τότε που γύρισε δεν είδαν κάτι παράξενο. Η Ρένα πρέπει να τους καταγγείλουμε. Ο δικηγόρος λέει πως αν το κάνουμε θα κερδίσουμε οπωσδήποτε τη δίκη. Δεν καταλαβαίνω λοιπόν τι περιμένουμε. Τα αποτελέσματα της εξέτασης που του έκαναν δεν έχουν κανένα νόημα. Και εκείνοι το ξέρουν πολύ καλά. Δεν γίνεται το επίπεδο της παρενόχλησης που έχει υποστεί να είναι στο 5% και όταν του ζητάνε να υποδείξει τους δράστες να δείχνει 253. Πώς εξηγείται αυτό? Υποχρέωση κάθε σχολείου είναι να εφαρμόσει το πρωτόκολλο και ο διευθυντής δεν το έκανε. Ο διευθυντής νύπτει τα σκύρα του. Χρησιμοποιεί τη σάκα ως δικαιολογία και θεωρεί υπεύθυνους εμάς τους δύο. Όλη μέρα έτσι θα είσαι αμιλητή, χωρίς να πεις κουβεντά. Ανησυχώ και με πιέσε πονοκέφαλος. Ναι, το ξέρω. Πρέπει όμως να συζητήσουμε, να βρούμε μια λύση. Σου ξαναλέω ότι από τότε που γύρισε στο σχολείο το παιδί το βλέπω αλλαγμένο. Ναι, το ξέρω. Ο ψυχολόγος όμως είπε ότι δεν χρειάζεται να ανησυχούμε έτσι. Δώσ' του λίγο χρόνο. Τα πράγματα δεν αλλάζουν από τη μια μέρα στην άλλη. Και βέβαια αλλάζουν. Το παιδί ήταν μια χαρά μέχρι που το έδιωξα και άρχισε να περνάει όλη τη μέρα εδώ μαζί μας. Irene, σε παρακαλώ. Κάνε μου τη χάρη. Σου λέω ότι μπορεί στο σχολείο να πέρασε άσχημα, αλλά εδώ στο σπίτι μαζί μας πέρασε πολύ χειρότερα. Χειρότερα. Τον έχτισαν. Τον έριξαν μπρούμητα στο πάτωμα και του επιτέθηκαν. Πότε του κάναμε εμείς κάτι τέτοιο? Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να κακοποιήσεις ένα παιδί. Και πιστεύεις ότι εμείς κακοποιήσαμε το παιδί μας? Με έναν τρόπο, ναι. Με ποιο τρόπο, Irene? Πώς μπορείς να το λες αυτό? Δεν ξέρω. Πάντως το παιδί ούτε τρώει ούτε μιλάει. Και δεν ξέρουμε τι άλλο θα κάνει. Ανησυχώ, το είπα. Κι εγώ ανησυχώ. Όλοι ανησυχούμε. Πρέπει όμως να συζητήσουμε, να βρούμε μια λύση. Και δεν θεωρείς λύση να το αλλάξουμε σχολείο? Αυτό που μας πρότειναν είναι κοντά και μπορεί να πηγαίνει με τα πόδια. Το ζήτημα δεν είναι η απόσταση. Δεν είναι αυτό το θέμα. Και ποιο είναι το θέμα? Να το ζαλίσμος που να μην αντέχει άλλο και να του δώσει να κάνει καμιά βλακεία. Τι βλακεία να κάνει? Μη λες τέτοια πράγματα. Δεν ξέρω. Άλλος αυτός ο χαμός με τις καταγγελίες και τους ψυχολόγους δεν νομίζω ότι του αρέσει. Και τι να κάνουμε? Ο Λουίς πει ότι προτιμά να μείνει εκεί που είναι και ότι δεν θέλει να αλλάξει σχολείο. Εξάλλου, αν αλλάξει σχολείο, θα ήταν σαν να ομολογεί ότι πράγματι αυτός έχει το πρόβλημα. Ενώ το πρόβλημα δεν το έχει αυτός. Το πρόβλημα πολύ απλά το έχουν οι άλλοι. Δεν το έχει ο Λουίς. Αν κάποιος πρέπει να φύγει από αυτό το σχολείο, αυτοί είναι οι 253 άγριοι που έκαναν το βίο αβίωτο. Οι 253 άγριοι και αυτό το κάθαρμα ο διευθυντής που τους ανέχεται. Το μόνο που έκανε ο Λουίς ήταν να περασπιστεί τον εαυτό του. Και αν δεν του είχαν επιτεθεί, δεν θα κρεπάται κανείς τίποτα. Τόσο απλό. 253 μαθητές είναι αδύνατο να αλλάξουν σχολείο στη μέση της χρονιάς. Σκεφτήκα να αλλάξει μόνο ο Λουίς γιατί είναι το πιο απλό και το πιο πρακτικό για όλους. Ναι. Αλλά συμβαίνει πολλές φορές το πιο απλό και το πιο πρακτικό να είναι πάντα και το πιο δίκαιο. Και εγώ δεν το βρίσκω σωστό, αφού ο γιος μας έχει το δικαίωμα να πηγαίνει στο σχολείο όπως αρέσει, αυτού νου. Εσύ και εγώ τώρα να συζητάμε όλα αυτά και να λέμε ότι αυτός θα πρέπει να φύγει από το σχολείο. Τουλάχιστον πάντως θα γλιτώναμε μία και καλή από όλα αυτά. Ναι. Αλλά είναι κάποια πράγματα που δεν κολλάνε μεταξύ τους. Δεν είναι μόνο αυτό. Δεν σου είπε ο διευθυντής ότι όλα τα παιδιά τον κοροϊδεύαν και τα έβαζαν μαζί του? Γιατί δεν μπορούν να μας λένε πως όλα τα παιδιά τα έβαζαν μαζί του και σύμφωνα με το τεστ αυτό που το έκαναν, η παρενόχληση που έχει υποστεί να είναι μόνο το 5%. Τα βάζουν μαζί του όλοι οι μαθητές ή μόνο το 5%? Τι ισχύει τελικά? Ο διευθυντής το ήξερε ή δεν το αντιλήφθηκε ποτέ? Και αν δεν το αντιλήφθηκε ποτέ, τότε γιατί μας έπαιρνε τηλέφωνο να συναντηθούμε και να μας ενημερώσει για το αντίθετο?
Τι ήταν, μεθυσμένος? Τα πειρώνουμε όλα εμείς τώρα. Έλα ρε, είναι γαμώτο μου, δεν είμαστε και ηλίθιοι. Γιατί δεν κάλεσε ένα σχολικό σύμβουλο? Γιατί δεν εφάρμοσε το πρωτόκολλο? Δεν το θυμήθηκε? Ή μήπως τελικά την απαγόρευση για τη ΣΑΚΑ την επέβαλε ο ίδιος με δική του πρωτοβουλία και ρίσκο? Δεν ξέρω. Μπορεί να είναι ο Βλακίδης. Μπορεί ο διευθυντής να έχει όντως το δικαίωμα να τροποποιεί τον νόμο όπως αυτός θέλει. Και εγώ κάθομαι εδώ και αναλογώ χωρίς να ξέρω τι που γίνεται. Όχι. Ο διευθυντής δεν έχει το δικαίωμα να τροποποιεί τον νόμο όπως θέλει. Αυτό που μπορεί να κάνει όμως είναι να κάτσει και να συζητήσει με την οικογένεια και να καταλήξουν σε μια συμφωνία προτού πάρουν μια απόφαση. Ωραία. Και πότε το έκανε αυτό? Την ημέρα που πήγα στο γραφείο του για να μιλήσω μαζί του. Και βέβαια ο διευθυντής θα έπρεπε να εφαρμόσει τον νόμο και να καλέσει ένα σχολικό σύμβουλο. Αντί γι' αυτό όμως μου πρότεινε μια εναλλακτική λύση. Μια εναλλακτική λύση. Ποια είναι η εναλλακτική λύση? Να μην εφαρμόσει το πρωτόκολλο. Να το λύσει με έναν τρόπο πιο διακριτικό για να μην προκαλέσει τόσο την προσοχή. Εσύ μου το είπες πριν από λίγο. Μου είπες σε κλαδί 30 δεν θα ανθίσουν ποτέ ούτε γαρίφαλα ούτε γιασεμιά. Σε κλαδί 30 θα ανθίζουν πάντα τριαντάφυλλα. Αυτό όμως είναι κάτι που το μυαλό μου ποτέ δεν μπόρεσε να αντέξει. Γιατί το μυαλό μου σκέφτεται μέρα νύχτα το εντελώς αντίθετο. Από τότε που ήταν μικρός, πάντα φοβόμουν μήπως το παιδί είναι διαφορετικό, μήπως δεν είναι όπως όλα τα άλλα. Και αυτός ο φόβος αντί να μικραίνει μεγάλωνε. Μέχρι που έφτασα κάποιες φορές. Κάποιες φορές έφτασα στο σημείο να νιώθω ακόμα και ντροπή για το παιδί μου. Κάθε φορά που πάω στο σχολείο να τον πάρω, έρχεται πάντα η ίδια σκέψη στο μυαλό μου. Γιατί να έχω ένα τέτοιο παιδί? Έτσι σκέφτεσαι πάντα θετικά και όμορφα πράγματα για τον Λουίζ Χάινε. Σκέφτεσαι πράγματα θετικά και όμορφα για αυτόν. Εγώ όμως όχι. Και ξέρεις γιατί? Γιατί έστω κι αν δυσκολεύεσαι να το καταλάβεις, εγώ πάντα αισθανόμουν περήφανη που ανήκω στη μεγάλη πλειονότητα που εσύ τόσο περιφρονείς. Λένε ότι μια μάνα πρέπει να αγαπάει το παιδί της πέρα και πάνω απ' όλα, σωστά? Τότε λοιπόν αυτό τι σημαίνει? Πως εγώ δεν αγαπάω το παιδί μου? Εγώ δεν αγαπάω το παιδί μου, Χάιμε. Εγώ δεν αγαπάω το παιδί μου. Δεν αγαπάω το παιδί μου. Αργά ή γρήγορα θα χρειαστεί να καταλήξουμε σε μια συμφωνία ή τουλάχιστον, δεν ξέρω, τουλάχιστον να αποδείξουμε στους εαυτούς μας ότι είμαστε ικανοί να κάνουμε κάτι μαζί, αλλιώς εγώ τουλάχιστον, εγώ δεν μπορώ να βρω τη λογική σε τίποτα από όλα αυτά. Δεν ξέρω εσύ, τι νόημα έχει να συμπατίζουν δύο άνθρωποι οικογένεια αν μετά... Σου είπα πως είμαι διατεθειμένος να σε βοηθήσω. Και θέλω να σε βοηθήσω. Αλλά ή θα κάνεις κι εσύ κάτι, θα κάνει μια προσπάθεια και θα αρχίσεις να βλέπεις τα πράγματα αλλιώς, ή. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Δεν είμαι καλή μητέρα για τον Λουίζ, Μιχάλη. Ειρήνη, γλυκιά μου, δεν θέλω να σε ξανακούσω να το λες αυτό. Δεν είμαι καλή μητέρα. Βρε αγάπη μου, το είπε και ο δικηγόρος. Ο διευθυντής του σχολείου συνειδητά χρησιμοποίησε τα δεδομένα του τεστ, βρήκε το αδύναμο σημείο σου και χρησιμοποίησε και σένα. Βρήκε την αδυναμία σου και σε χρησιμοποίησε. Γιατί νομίζω ότι είσαι έτσι? Αν προσπαθείς να με πείσεις να πάμε στην αστυνομία, κανένα πρόβλημα. Πάμε και κάνουμε την καταγγελία. Τότε όμως θα ήταν δίκαιο να μας καταγγείλει και εμάς κάποιος. Αν θέλεις να μιλήσουμε για δικαιοσύνη, ας μιλήσουμε για δικαιοσύνη, αλλά ας το κάνουμε σωστά. Όταν το προτείνεις αυτό γίνεσαι πολύ πιεστική, δεν ξέρω αν το καταλαβαίνεις. Πιεστική και αρρωστημένη. Αρρωστημένη είναι να κατακρίνουμε συνέχεια το σχολείο για κάτι που έχουμε κάνει κι εμείς. Τέλος! Αν θες να συνεργαστούμε, έχει καλώς. Αν δεν θες, μη λέμε συνέχεια τα ίδια. Αν σκέφτεσαι έτσι, είσαι ελεύθερη να κάνεις ό,τι θέλεις.
Στην περίπτωση αυτή όμως θέλω να μου κάνει μια χάρη. Δεν θέλω να με μπλέξει τίποτα από όλα αυτά. Ούτε να με μπλέξεις, ούτε να με συγκρίσεις με αυτά τα ανθρωπάκια. Δεν θα το επιτρέψω. Το λες αυτό γιατί δεν είδες ακόμα τις ζωγραφιές. Ποιες ζωγραφιές? Δεν καταλαβαίνω για ποιο πράγμα μου μιλάς τώρα. Γι' αυτό σου το λέω. Απόψε πήγα στο δωμάτιό του και τον είδα να ζωγραφίζει στο γραφείο. Έχει γεμίσει τον έναν τοίχο από πάνω μέχρι κάτω με χαρτιά ζωγραφισμένα. Η ζωγραφιά είναι πάντα ίδια. Ένα αγόρι με ένα κέρατο στο μέτωπό του που όλο και μικραίνει. Ένα φεγγάρι που όλο και μεγαλώνει, λες και θα βγει από το χαρτί. Δεν ξέρω. Αλλά έχω την εντύπωση ότι κάποια στιγμή και χωρίς εμείς να το πάρουμε είδηση, το σπίτι μας έβαψε να είναι πια μια οικογενειακή εστία. Και μετατρέπεται σιγά σιγά σε κάτι άλλο. Κάτι άλλο? Σαν τι δηλαδή, Ρένε? Κάτι άλλο. Σαν ένα φεγγάρι κουφό και άδειο, όπου όσο και αν φωνάξεις δεν γίνεται να σ' ακούσει κανείς. Δεν ξέρω. Αλλά πιστεύω ότι ο Λουίσμι ποτέ δεν έπαψε να μας μιλάει και ότι απλώς εμείς σταματήσαμε να τον ακούμε. Γι' αυτό άρχισε να φτιάχνει αυτές τις ζωγραφιές, γιατί θέλει να μας πει κάτι. Σαν τι δηλαδή? Δεν ξέρω, Χάιμε. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ελπίζω από εδώ και πέρα να αρχίσει να με πιστέψει περισσότερο και να ηρεμήσεις. Επέκανα το ότι τις είχαμε πάρει. Ηρέμησε παρακαλώ, σταμάτα επιτέλους. Αφού στο είπε και ο δικηγόρος και η αστυνομία. Κάψε στην πολυθρόνα να ξεκουραστείς και ξέχνα τις ζωγραφιές. Τι ώρα είπε η αδερφή σου ότι θα τον έφερνε? Δεν είπε ώρα. Μόνο ότι θα πήγαινε να κάνουμε μια βόλτα και σε λίγο θα γύριζα. Χάινα, τι έπαθες? Είσαι καλά? Εντάξει, δεν είναι. Είσαι σίγουρος? Ναι, δεν ξέρω τι ήταν. Μια σουβλιά, πάει. Εμπρός. Τι είπες? Μα πώς γίνεται αυτό? Εντάξει, ηρέμησε. Μείνετε εκεί που είστε, ερχόμαστε αμέσως. Ποιος ήταν? Η αδερφή σου. Λέει ότι το παιδί έπεσε, ξάπλωσε στο γρασίδι και είναι πολύ παράξενο, αλλά δεν ξυπνάει. Τι θα πει δεν ξυπνάει? Αυτό μου είπε ότι του μιλάει και του σκουντάει, αλλά αυτό δεν απαντάει. Πού είναι? Στο πάρκο. Στις κούνιες. Δεν ήξερα πως ήσουν κι εσύ εδώ. Ήρθα πριν από λίγο, αλλά δεν είδα κανένα. Και εγώ νόμιζα ότι ήμουν μόνη μου. Ήρθε η μητέρα σου και επέμενε να φύγω λίγο για να ξεκουραστώ. Της είπα ότι θα γυρίσω γρήγορα. Σήμερα μας μίλησαν οι γιατροί. Μας έδειξαν τα αποτελέσματα των αναλύσεων. Ακόμα δεν ξέρουν τι έχει. Αναπνέει φυσιολογικά και τα ζωτικά όργανα είναι εντάξει, αλλά είναι παράξενο που δεν αντιδρά στα ερεθίσματα. Προσπάθησα να σου τηλεφωνήσω στο σταθερό και το κινητό μάταια όμως. Δεν απαντάς ποτέ. Είναι κάτι που αφορά και τους δυο μας, Χάινε, και θα έπρεπε να με βοηθάς. Είναι πολύ δύσκολο για μένα και δεν μπορώ μόνη μου. Είναι χάλια, έτσι. Αλλά δεν θέλετε να μου το πείτε. Όχι. Τα υπερηχογραφήματα είναι όλα καλά. Και στον εγκέφαλο λένε ότι δεν του βρίσκουν καμία φλεγμή. Τότε λοιπόν τι έγινε? Οι γιατροί λένε ότι απλώς κοιμάται, αλλά δεν ξέρουν γιατί δεν ξυπνάει. Χάιμε, δεν μπορείς να μένεις κλεισμένος εδώ μέσα και να αφήνεις όλο το φορτίο σε μένα. Για κανέναν δεν είναι εύκολο αυτό. Ούτε για σένα, ούτε για μένα, ούτε για κανένα. Πρέπει όμως να κάνεις μια προσπάθεια να βγεις από εδώ. Λυπάμαι. Αλλά είμαστε η οικογένειά σου και πρέπει να μας βοηθήσεις. Δεν μπορεί να έρχεσαι στο νοσοκομείο μόνο την πρώτη μέρα και έπειτα να μην ξαναπατάς το πόδι σου. Χάιμε, σου μιλάω. Μην επιμένεις, δεν μπορώ. Και βέβαια μπορείς. Μη μου λες ότι δεν μπορείς. Γιατί να μην μπορείς? Γιατί δεν μπορώ. Χάιμε. Σταμάτα να επιμένεις ευθόρης, αφού σου είπα ότι δεν μπορώ. Εντάξει, δεν επιμένω, αλλά... Δεν το καταλαβαίνεις, Ιρένε. Χάιμε, Σε παρακαλώ. Μάμα μου πεις, μπορεί να καταλάβω. Γιατί
Γιατί να μην καταλάβω? Γιατί του μίλησα άσχημα για σένα και τον εκβίασα. Γιατί πάντα ήθελε να αλλάξει το σχολείο. Αλλά εγώ τον έστρεψα εναντίον σου. Και γιατί όποτε έβρισκα την ευκαιρία, τον έπιανα και του έλεγα πως αν με άκουγε και δεν άλλαζε σχολείο, θα του αγόραζα αυτό το πόλι που τόσο του άρεσε. Και μας το ζητούσε όποτε το έβλεπε στην τηλεόραση. Το παιδί ήθελε να αλλάξει σχολείο, αλλά εγώ τον έπεισα να μην το κάνει, ήρεμη. Και δεν άκουσα ούτε εσένα όταν μου έλεγες για τις ζωγραφιές, ούτε εκείνον όταν μου ζήτησε να τον πάρουμε από το σχολείο. Το παιδί μου το είπε, αλλά εγώ τον πίεσα συνέχεια, ώσπου τον ανάγκασα να πει το ναι. Τώρα καταλαβαίνεις. Απάντησε μου. Καταλαβαίνεις τώρα ναι ή όχι? Εγκατέστησαν ήδη το κρεβάτι. Τον υπόλοιπο εξοπλισμό είπαν πως θα τον φέρουν τώρα, μόλις γυρίσουμε με το παιδί. Ρώτησα για το ασθενοφόρο. Μου είπαν πως αν θέλουμε μπορούμε να γυρίσουμε μαζί οι τρεις μας από το νοσοκομείο. Του αγόρασα αυτό. Είναι τα 9 επεισόδια από τη σειρά των Πόνι. Πήρα την τηλεόραση που ήταν στο δωμάτιό μας και την έβαλα δίπλα στο γραφείο του μαζί με το DVD player. Του αγόρασα και ένα πορτατίφ. Έχει πολύ ωραίο φως. Θέλεις να πούμε μαζί να το δεις? Χάιμε, χθες το βράδυ το έπιασα το χέρι και του είπα να άκουγε αυτά που του έλεγα να μου έδινε ένα σημάδι. Το ξέρω πως είναι αντανακλαστικό και το κάνει χωρίς να το θέλει, αλλά μόλις του το είπα, μου άρπαξε δυνατά το χέρι μου και μου το έσφιξε. Είναι στα ιστορικά των ασθενών, στους οποίους συνέβη κάτι παρόμοιο και κατάφεραν να ξυπνήσουν χωρίς να ξέρουν οι γιατροί το γιατί. Σε όλους γράφει το ίδιο. Όσο καιρό έμειναν κοιμισμένοι, ένιωθαν και άκουγαν τη φωνή των συγγενών τους. Σε παρακαλώ, με αφήνεις να σου πω κάτι μια στιγμή? Έρχομαι αμέσως, γυρίζω αμέσως. Τις προάλλες σκέφτηκα ξαφνικά ότι θα ήταν καλή ιδέα να πάρω στο νοσοκομείο τον υπολογιστή και να βάλω στο μικρό να δει τη σειρά με τα Πόνι. Εκείνη την παλιά που την έβλεπε συνέχεια και... δεν ξέρω. Μάλλον θα σου φανεί παράξενο αυτό που θα σου πω, αλλά βλέποντας τη σειρά νομίζω ότι βρήκα, αν όχι μια λύση, τουλάχιστον κάτι που θα μπορούσε να μας βοηθήσει. Ξέρεις τι σημαίνει το όνομα αυτού εδώ του Πόνι του μαύρου? Nightmare Moon. Και αυτού εδώ του μόβ που είναι το αγαπημένο του Λουίσμι? Twilight. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι προχθές το βράδυ δεν είχα καθίσει να τα δω προσεκτικά, αλλά στο τελευταίο κεφάλαιο, όταν κοντεύει να τελειώσει η σειρά, το μαύρο πόνι κάνει ένα ξόρκι και φυλακίζει το μόβ πόνι μέσα στο φεγγάρι. Θέμα είναι ότι για να δραπετεύσει και να γίνουν όλα όπως πριν, το πόνι μονόκερος πρέπει να βρει κάποιες μαγικές πέτρες, που τις λένε πέτρες της αρμονίας και βρίσκονται ψηλά σε ένα κάστρο στην κορυφή του βουνού. Μη με ρωτήσεις γιατί, αλλά όπως έγινε και με εκείνες τις ζωγραφίες που γέμισε το δωμάτιό του. Τώρα νιώθω το κάστρο για το οποίο μιλάνε συνέχεια στη σειρά είναι αυτό το σπίτι. Και αυτές οι πέτρες της αρμονίας που πρέπει να βρει το πόνι είμαστε εμείς οι δυο, και ότι ο Λουίσμι δεν θα μπορέσει να λύσει τα μάγια αν εμείς οι δυο δεν γίνουμε αυτό που ψάχνει να βρει το πόνι, θέλω να πω. Ότι αν κανένας γιατρός δεν μπόρεσε να βρει μια λογική εξήγηση για αυτό που συνέβη στο Λουίσμι, ίσως είναι γιατί η λύση στο πρόβλημα που έχει δεν στηρίζεται απαραίτητα στη λογική. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνεις. Είμαι σίγουρη, Χάιμε, πως αν εσύ και εγώ καταφέρουμε να μεταμορφωθούμε σε αυτές τις πέτρες της αρμονίας πριν το παιδί περάσει την πόρτα του σπιτιού, τα πράγματα θα αρχίσουν να αλλάζουν. Όταν πιστεύεις, η μαγεία υπάρχει. Έτσι δεν είναι? Εμπρός, είναι ο ίδιος. Τι είπατε?